Κάποτε ήταν τα αγάλματα των Κυκλάδων. Ζούσε τις Κυκλάδες. Όμως ήταν στεναχωρημένο γιατί το σπίτι του ήταν βρώμικο. Η θάλασσα και η παραλία ήταν γεμάτη σκουπίδια και δεν ήξερε τι να κάνει. Οι άνθρωποι δεν σέβονταν το αγάλμα του Κυκλάδων. Αποφάσισε να καλέσει βοήθεια από τα παιδιά. Τα παιδιά σκέφτηκαν τη λενέα ύδρα με τα 9 της κεφάλια να καθαρίσει το βυθό. Έπειτα φωνάξαν τον Κύκλο και φόρεσε τη μάσκα. Βούτυξε στο βυθό. Με τα μακριά του χέρια πήρε τα σκουπίδια. Τα πέταξε στο κάδο κύκωσης. Μετά από λίγο ήρθε ο Μινόταυρος. Με τα κέρατα του ο Μινόταυρος τα κάρφωσε. Τα σκουπίδια. Τα πέταξε στο μπλε κάδο. Στη συνέχεια ήρθε ο Τυφώνας. Τα φιδίσια πόδια του έκανε σβούρα. Ο αέρας σηκώθηκε. Μάζεψε τα σκουπίδια από το χώρο των αρχαίων. Ύστερα από λίγο ήρθε η Μέδουσα για βοήθεια. Τα φωτεινά της μάτια έριχνε φως και κανένα σκουπιδάκι δεν κρύφτηκε. Ο Έρβερος και ο Γρίπας έλυσαν από στεριά και αέρα. Όλα τα μουσεία και θάλασσες ήταν καθαρές. Μυθικά αυτά πλάσματα κάλεσαν τον Κένταυρο να δώσει συμβουλές στους ανθρώπους. Να κρατήσουν το σπίτι του αγάλματος καθαρό. Στο τέλος, άνθρωποι, πλάσματα και άνθρωποι ενώσανε τα χέρια τους. Από τη δύναμη και την αγάπη του γεννήθηκε ο Δάλαμος Δελούγας. Ο Θαναλός Φτελούγας είχε ένα μάτι στο μέτωπο. Ένα μεγάλο σώμα σαν χώνη για να ακούγεται παντού. Φτερά για να πετάει ψηλά. Ουρά φιδιού που στην άκρη ήταν χοργονήσια. Δυνατό σώμα σαν του Κένταυρου. Και 2 κέρατα στο κεφάλι του σαν του Μινόταυρου. Το όνομά του ένωνε τη θάλασσα και τον ουρανό και υπενθύμιζε σε όποιον ξεχνούσε ότι τα πλαστικά πηγαίνουνε στο μπλε. Αν μην τα πετάς όπου να είναι καλέ. Τα φαγητά πηγαίνουν στο καφέ και θα γίνουν σαν το μπουρέ. Ανακύκλωσε σωστά και εγώ τα πάνε καλιά. Πετάρια τε no era gente sin igualdad. Damos te desene pelearon chocolate. Και έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.